Καλημέρα κύριε, παρακαλώ, τι θα πάρετε? Θα ήθελα το τετράγωνο. Τετράγωνο, τι τετράγωνο? Αυτό με τη σκόνη. Τι λέτε κύριε, ποια σκόνη? Αυτό με το αμύγδαλο, τη σκόνη που έχετε στη Σύρο. Το λουκούμι. Το λεκούμ. Ποιο λεκούμ, λουκούμι το λέμε κύριε αυτό. Δεν θέλω να το μάθω, να το βρω θέλω κύριε. Και τι νομίζετε κύριε, έτσι με μια παραγγελία θα το βρείτε? Πρέπει να το κυνηγήσετε. Αυτό θα κάνω, θα το κυνηγήσω. Τρίτο κυνήγι κρυμμένου λουκουμιού. Δηλώστε συμμετοχή στη σελίδα μας στο Facebook έως την 1η Φεβρουαρίου.